Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση αλλά και τα ερωτήματα και τις οπτικές που παρουσίασες. Κρίμα πάντως που όντως δεν έχουμε κάποιον από το Υπουργείο στη σημερινή κουβέντα. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον και να τα ακούσει, αλλά ίσως και να μοιραστεί και τις δικές του προσεγγίσεις για θέματα τα οποία νομίζω ότι θα αποτελέσουν αντικείμενα προβληματισμού, άμεσου προβληματισμού και λήψης αποφάσεων για την επόμενη κυβέρνηση. Και νομίζω ότι κοντός ψαλμός αλληλούια, θα δούμε το τι θα μας επιφυλάξει η κάλπη της Κυριακής και να δούμε, ελπίζω πολύ γρήγορα στο Υπουργείο, τα άτομα τα οποία να αναλάβουν θέσεις, να μπορούν να ξεκινήσουν δουλειά με σηκωμένα τα μανίκια. Να συμπληρώσω και εγώ. Επιτρέπετε. Βεβαίως, βεβαίως, κύριε Παντόπουλε. Ένα λεπτό να συμπληρώσω ότι μια εξαιρετική επίσης εξαιρετική παρουσίαση. Να πω ότι η τελευταία διαφάνεια ήταν το Zoom, η τελευταία διαφάνεια η οποία παρουσιάζει ένα μοντέλο ή ένα επιθυμητό μοντέλο ή κάτι το οποίο ουσιαστικά πρέπει να έχει αρχή, μέση και τέλος μια διαδικασία, ποιους θα αφορά, πώς θα γίνεται, ποιοι θα εμπλέκονται, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι πλέον είμαστε σε αυτή τη μέρα, είμαστε στη φάση που προσπαθούμε να δούμε το πώς θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί πιστεύω ότι δεν γίνεται να μην μπούμε, είναι αναγκαστικό. Εμένα με προβληματίζει και θα δώσω το λόγο στον κύριο Φαντόπουλο λέγοντας αυτό και θα ήθελα βέβαια και ένα σχόλιο μετά. Το γεγονός ότι ήδη υπάρχουν κάποιες αιτήσεις για κάποιους βιοδείκτες εδώ και αρκετό καιρό, 1-2 χρόνια ίσως και παραπάνω, και λίγο στη διαδικασία αυτή κάπου κολλάει. Δηλαδή το ότι βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν κάποια χρονικά πλαίσια στις υφιστάμενες διαδικασίες, τα οποία να ολοκληρώσουν κάτι που ξεκινάει. Και βλέπουμε ότι τελικά όταν κάποιο ίσως ολοκληρωθεί να είναι δωροάδωρο, γενικότερα το λέω. Να δώσω όμως το λόγο στον κύριο Φαντόπουλο πρώτα και μετά το συζητάμε. Ναι, πολύ σύντομα. Ευχαριστώ. Θερμά συγχαρητήρια και στην κυρία Καλογεροπούλου και στον κύριο Κικίλια. Θαυμάσιες παρουσιάσεις. Στην κυρία Καλογεροπούλου είναι ενδιαφέρον ότι οι δαπάνες για τον καρκίνο έχουν διπλασιαστεί το growth rate που παρουσιάζεται, Μαρία, είναι στις υπανάπτυκτες χώρες, low income countries. Βέβαια, η απάντηση είναι ότι αρχίζουν από πολύ χαμηλά. Αν το 5 το κάνεις 10, είναι 100% αύξηση. Εντάξει, ενώ οι άλλοι είναι το diminishing returns του scale, που έχουν φτάσει ήδη πολύ ψηλά. Πάντως είναι ενδιαφέρουσα η μελέτη αυτή. Τώρα, για τον κύριο Κικίλια, εγώ θα προσπαθήσω να επικεντρωθώ στο χρηματοκιβώτιο και είδα μέσα τα δολάρια τα οποία είχε και τα κρυμμένα δολάρια ήταν στο risk sharing agreement. Το risk sharing agreement έχει δύο στοιχεία, είναι το financial based agreement και το outcome based agreement. Είναι κοντολογής αυτά τα οποία κάνουμε και προσπαθούμε να κάνουμε στην ΕΛΟΚ, δίνοντας όλα αυτά τα στοιχεία. Πάλι στη Βαλέτα που ήμουν, ξέρετε, έχουν κάνει όλες οι χώρες της Νότιας Ευρώπης, έχουν κάνει τη Βαλέτα Συμφωνία, Βαλέτα Country Συμφωνία, που προσπαθούν τις ονομαζόμενες financial based agreement να τις κάνουν outcome based agreement. Και εδώ είναι κοντός ψαλμός αλληλούδια ότι όταν θέλει κανείς να κάνει αυτό το πολυπόθετο risk sharing agreement πρέπει να έχει στοιχεία. Στοιχεία όχι μόνο οικονομικά αλλά κυρίως επιδημιολογικές μελέτες, γιατί όταν έρθει στον ΕΟΠΗ να ζητήσει περισσότερο αύξηση θα ζητήσει, θα του πείτε φέρε μου την κλινική αποτελεσματικότητα και το οικονομικό όφελος που justify, δικαιολογεί την παραπάνω αύξηση. Και εδώ είμαστε εμείς έτοιμοι με τη φαρέτρα μας, κύριε Καπετανάκη, με το cost utility που έχουμε μετρήσει, να δείξουμε την αξία. Τα εργαλεία μας τα έχουμε. Το θέμα όμως από πλευρά σε οποία μπορεί, είναι σε θέση, διαθέτει τα στοιχεία για τα outcome based agreement, αυτά τα οποία μπορεί δηλαδή να δείξει κανείς πόσο από μια θεραπεία με τους βιοδείκτες μεταβάλλεται το αποτέλεσμα ώστε να το αποζημιώσει. Στον κύριο Κικίλια, ευχαριστώ. Να ρωτήσω πριν απαντήσει ο κύριος Κικίλιας από το τεχνικό μας, να μας βάλει όλους στο κάδρο τους παρόντες, να φαινόμαστε όλοι για να μπορούμε να συμμετέχουμε στη συζήτηση. Κύριε Κικίλια. Είναι εξαιρετική η ερώτηση. Πράγματι, για να καταφέρεις να έχεις μια συμφωνία με βάση το αποτέλεσμα, θέλεις στοιχεία.
Να πω τις παλινωδίες ότι είμαστε ένας αποζημιωτής όπου, κύριε Φαντόπουλε, δεν μας επιτρέπουν να έχουμε μητρώα ασθενών για να μπορέσουμε να μετρήσουμε. Αν ήταν κάπου αλλού. Παρόλα αυτά, ακόμα και με ποσοτικά στοιχεία, καταφέραμε να δούμε μέσα από τα φάρμακα λήψη χημειοθεραπείας εμή, που έχει να κάνει με decision making σε σχέση με που έχουμε κάποιες εξετάσεις, διακρίναμε εξαιρετικά αποτέλεσμα. Ότι πληρώσαμε ένα ακριβό τεστ, παρόλο ότι πήραμε και πολύ μεγάλη έκδοση, και στο τέλος δεν έκαναν χρήση της χημειοθεραπείας. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει συγκροτημένη παρακολούθηση, δεν υπάρχουν οι ανθρώπινοι πόροι. Αυτά επαφίονται στην καλή θέληση και στην αγάπη αυτό που κάνουν κάποιων συναδέλφων που έχουν την ίδια τρέλα να μοιραστούν. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να αναπτύσσουμε σχέσεις συνεργασίας που έχετε ως επιστήμονες, ως καθηγητές, που έχετε τα εργαλεία, όπως είναι η κυρία Καλογεροπούλου, που υπάρχουν τα αντίστοιχα τεχνικά εργαλεία για να κάνεις το outcome και όχι σε τεράστια Excel που κοιτάμε από το πρωί μέχρι το βράδυ, έτσι ώστε να περάσουμε στην επόμενη φάση τέτοιου είδους αποτελεσμάτων. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Πασχάλη που έχει ζητήσει το λόγο. Κύριε Καπετανάκη, συγγνώμη, να διακόψω, να διορθώσω. Να αυτό που είπε ο κύριος Κικίλιας, δύο λεπτάκια, ότι εκτός λοιπόν από το γεγονός αυτό ότι δίνουμε τα ποσά σε βιοδείκτες, να πω ότι έχουμε χρησιμοποιήσει, είναι πάρα πολλοί οι ασθενείς που παίρνουν το βιοδείκτη, παίρνουν μια πανάκριβη ανοσοθεραπεία και δεν συνεχίζουν στο δεύτερο κύκλο, ούτε στον τρίτο. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Πώς λοιπόν διασυνδέουμε την κλινική αποτελεσματικότητα με αυτό που δίνουμε? Ακόμα και στο εσωτερικό περιβάλλον, κύριε Φαντόπουλε, παρατηρήστε δηλαδή ότι ο βιοδείκτης, επειδή ανήκει στο κομμάτι του σχεδιασμού της δικής μου διεύθυνσης, της διεύθυνσης στρατηγικού σχεδιασμού, επειδή είναι διαγνωστικό, που διασυνδέεται με το φάρμακο που ανήκει στη διεύθυνση φαρμάκου, αυτά τα δύο δεν παντρεύονται μεταξύ τους. Δεν αξιολογούνται κοινά. Συγγνώμη, κυρία Καλογεροπούλου, για την παρέμβαση. Παρακαλώ, παρακαλώ, αλλά μόνο. Μόνο μία μικρή διόρθωση θέλω να κάνω. Η δαπάνη την οποία παρουσιάσαμε μέσα από τη μελέτη της Ιταλία είναι παγκόσμια. Έχει προφανώς ένα κομμάτι lower income, έχει US, EU4 και UK, Japan και other developed countries. Το σημαντικό, νομίζω, σε αυτή την παγκόσμια δαπάνη είναι ότι σήμερα που μιλάμε είναι 196 δισεκατομμύρια. Σε 4 χρόνια, το 2027, θα φτάσει τα 375. Και εδώ, παρά τη σπόντα την οποία συζητήσαμε όσον αφορά την έλλειψη δεδομένων, εγώ θα συνταχθώ απόλυτα και με τον κύριο Πασχάλη και με τον κύριο Κικίλια για το δύσκολο έργο το οποίο έχουν όσον αφορά στο horizon scanning και στο να προβλέψουν και να χαρτογραφήσουν το τι έρχεται, να το αξιολογήσουν και να το προσφέρουν ως προσβάσιμη θεραπεία στους Έλληνες ασθενείς. Θέλω να πω το τελευταίο. Αναφέρθηκε ο κύριος Κικίλιας στον δάσκαλό μου, στον κύριο Λιαρόπουλο, όπου ήταν ο πρώτος ο οποίος μίλησε, ένας από τους πρώτους, ο οποίος μίλησε για τα λεγόμενα οικονομικά της υγείας. Τα οικονομικά της υγείας δεν είναι μία επιστήμη η οποία έχουν ως σκοπό το cut spending, όπως το λέμε, να μειώσουν και να δυσχεράνουν την πρόσβαση ή να κόψουν δαπάνες, έχουν ως σκοπό το να αποδείξουν την αποτελεσματικότητα και την οικονομική αποδοτικότητα των νέων και καινοτόμων τεχνολογιών υγείας, είτε αυτό είναι φάρμακο, είτε είναι medical device, είτε είναι το οτιδήποτε έχει να κάνει με τη διαχείριση της νόσου. Άρα, θα σταθώ στο εξής, ότι η υγεία είναι επένδυση και θα πρέπει να φύγει από το μυαλό μας από το κόστος του φαρμάκου ή από το κόστος της ιατρικής συσκευής per se,
και να το δούμε λίγο πιο ολιστικά ως προς τη διαχείριση του ασθενή και το τι αυτή η νέα τεχνολογία θα φέρει από πλευράς savings, από πλευράς εξοικονόμησης πόρων, ιατρικών επισκέψεων, νοσηλεών στα νοσοκομεία, διαχείρισης ανεπιθύμητων ενεργειών. Και νομίζω ότι εκεί θα πρέπει να εστιάσουμε και να αξιολογούμε από εδώ προς το εξής, είτε είναι HTA αυτό, είτε οτιδήποτε άλλο, τις νέες τεχνολογίες δικές οι οποίες έρχονται. Και να σας κάνουμε και official partners στο ΝΕΟΠΗ για να μας συμβουλεύετε. Είναι το λιγότερο τιμητικό. Μακάρι να γίνει. Ξέρω ότι έχετε πάρα πολύ όρεξη εσείς οι δύο κύριοι, και ο κύριος Πασχάλης και ο κύριος Κικιλιάς. Με μεγάλη μας χαρά. Γιατί όντως δεν έχετε ούτε το capacity ούτε το χρόνο να κάνετε τέτοιου είδους αναλύσεις. Με μεγάλη μας χαρά να τις κάνουμε εμείς για εσάς. Πριν δώσω στον οποίο υπάρχει και το Πανεπιστήμιο καμία θέση. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο Νικολάου να ακούσει τον κύριο Βοζίκη, να πω ότι σας είπα ότι είναι ανοιχτή πρόσκληση, ότι η Ολκάν είναι μια γέφυρα για όλα αυτά και είμαστε όλοι εδώ μαζί και συνεργαζόμαστε για να βρούμε τέτοια. Οπότε φαίνεται ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Κύριε Βοζίκη, έχει ζητήσει τον λόγο ο κύριο Νικολάου, αλλά εσύ ως συμπρόεδρος αποφασίζετε. Να τον πάρει ο Μιχάλης τον λόγο. Κύριε Νικολάου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εξαιρετικές οι ομιλίες με πολλά τεχνικά ζητήματα και νομίζω ότι ο κόσμος που μας ακούει μπερδεύεται αρκετά. Το μεγάλο ερώτημα είναι ότι αυτό το πρόβλημα που, και η πρόκληση που αντιμετωπίζεται σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι πρόβλημα ελληνικό. Έτσι. Δηλαδή έχουν καταρρεύσει συστήματα υγείας πολύ πιο δομημένα από το δικό μας. Επίσης, συγκράτησα και το έγραψα αυτό που είπε ο κύριος Κικίλιας και μου άρεσε πολύ με εντολή Υπουργού για Βιοδείκτες. Ο Θεός και η Παναγία, αν περιμένουμε ο Υπουργός να γνωρίζει κάθε πόσο η δικιά μας επιστήμη αλλάζει και φέρνει την ανάγκη χρήσης κάθε φορά διαφορετικών βιοδικτών, έτσι ώστε να βγάζει και απόφαση. Εδώ πέρα τώρα πρέπει να πάμε ένα βήμα πίσω. Και πρέπει, επειδή ο κόσμος αλλάζει και η ογκολογία αλλάζει και οι ασθενείς πρέπει να παίρνουν και παίρνουν, αυτό είναι η αλήθεια στην Ελλάδα, αλλά παίρνουν με μεγάλο, έτσι, με ανθρώπινο κόστος, με χρόνου κόστος, από τους, κυρίως από τους γιατρούς και από τους υπηρετούντες. Πρέπει να είμαστε πιο flexible σε όλες αυτές τις δομές. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μην αφήνουμε πίσω την καινοτομία, αλλά να έχουμε και αυτούς τους μηχανισμούς που να αποκόπτουν την προκλητή ζήτηση. Εγώ το ακούω πάρα πολύ το θέμα της προκλητής ζήτησης και το σέβομαι. Και αν θέλετε υπάρχει και ένας αντίλογος από την πλευρά του γιατρού ή κάποιου τέλος πάντων. Να συνυπολογίσουμε το κομμάτι που αναφέρθηκε με τα rebate και τα clawback. Είπαμε πριν για το PET, για παράδειγμα για τις αξονικές. Είπαμε για την προκλητή ζήτηση των αξονικών, αλλά οι αξονικοί, οι ιδιώτες ακτινολόγοι πληρώνουν ένα μεγάλο rebate και clawback. Και έρχονται μετά σαν αντίλογο και σου λένε ότι ξέρεις τι, εμείς δεν κάνουμε προκλητή ζήτηση γιατί πληρώνουμε αυτή την ανάγκη. Μέρος αυτής της ανάγκης την πληρώνουμε και εμείς, την υποβάλλουμε και εμείς. Άρα είναι η αρχή τώρα της ΕΛΟΚ, αλλά νομίζω ότι το επόμενο Υπουργείο αυτό πρέπει να κάνει. Να κάνει συμβούλια με ανθρώπους από όλα τα πόστα, να μιλάμε και να βρίσκεται έτσι χρυσή τομή προς όφελος των ασθενών. Αυτό σας σκέψη ήθελα να πω και βάζω full stop. Να πω μια δικιά μου, ίσως μαζεύοντας λιγάκι όλα αυτά τα οποία ακούστηκαν σήμερα. Καταρχήν να πω ότι μάλλον η πορεία προς τα μπροστά έχει δημιουργηθεί από ανθρώπους χαρισματικούς και κυρίως επίμονους. Βλέποντας τον Γιώργο τον Πισάκα, ένας εξαιρετικά επίμονος άνθρωπος με τεκμηρίωση, αλλά ενοχλητικός για αυτούς οι οποίοι τον ακούνε, κατάφερε όμως πάρα πολλά πράγματα. Ο Μιχάλης ο Νικολάου από την άλλη, επίμονος, το οίκοθεν όμως βγήκε, Μιχάλη, και ελπίζω να πάνε όλα καλά και να έχουμε μία εξαπλωσή του. Ο Θοδωρής ο Πασχάλης και ο Νίκος ο Κικίλιας στον ΕΟΠΗ μαζί με άλλα εξαιρετικά παιδιά. Θα συμφωνήσω με αυτό που είπε ο καθηγητής ο κ. Σεφαντόπουλος, ότι ο ΕΟΠΗ έχει ένα ανθρώπινο δυναμικό στελέχη, τα οποία είναι σπάνιο να τα βρεις μαζεμένα σε κάποιο οργανισμό. Και απλώς να πω λυπάμαι, γιατί ο ΕΟΠΗ δεν έχει βρει με τόσο εξαιρετικά στελέχη το δρόμο του να μπορέσει να προχωρήσει και να κάνει πραγματικά την αποστολή του.
Και βέβαια δεν θα πω για τον Γιάννη τον Λιπαντόπουλο ή τον συγχωρεμένο τον καθηγητή τον Λιαρόπουλο που ήταν και δικός μου καθηγητής στο μεταπτυχιακό, για το πώς έχουν γράψει την ιστορία για τα οικονομικά της υγείας αλλά και μεγάλο κομμάτι της πολιτικής. Άρα λοιπόν νομίζω ότι θα πρέπει ίσως να ξεφύγουμε από το να είμαστε, αν θέλετε, να στηριζόμαστε μόνο σε ανθρώπους και πρέπει να δημιουργήσουμε την οργάνωση, τις δομές, αν θέλετε και την κουλτούρα για να πηγαίνουμε μπροστά χωρίς να χρειαζόμαστε πάντα το φωτεινό παράδειγμα ενός ανθρώπου που θα μας οδηγήσει μπροστά. Αυτά είχα να πω, Γιώργο. Ευχαριστώ όλους για την πραγματικά τύχη που είχα και τη χαρά να είμαι μεταξύ τους και να συμμετέχω και να ακούσω πολύ ωραία πράγματα. Γιώργο, σε σένα ο λόγος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βοζίκη, Θανάση μου. Να πω ότι είχαμε αυτό το webinar σήμερα, προσπαθήσαμε να δούμε κάποια θέματα στην ποιότητα, δεν τα πιάσαμε όλα, είναι πάρα πολλά. Θα θέλαμε την συνδρομή του ψηφιακού μετασχηματισμού, θα θέλαμε πολλά πράγματα. Ξέρουμε ότι γίνονται πολλά πράγματα, όπως το Μητρό Ασθενών που ελπίζουμε εντός του χρόνου να ξεκινήσει να λειτουργεί. Ξέρουμε ότι ψηφοποιείται η ογκολογική περίθαλψη και γίνονται διάφορες ενέργειες. Συγκρατώ αυτό το Ταμείο Καινοτομίας, το οποίο έχει μπει εδώ και λίγο καιρό στη δημόσια συζήτηση και θεωρώ ότι είναι κάτι που πρέπει να το ξαναπροσεγγίσουμε. Και ως All Can Greece, εμείς θα ξαναέχουμε ένα follow-up εντός της χρονιάς σχετικά με όλα αυτά τα θέματα, ίσως πιο εστιασμένα. Συγκρατώ την Ολυμπιάδα της ακτινοθεραπείας και πάμε για μια νέα Ολυμπιάδα εμείς αυτή τη στιγμή όσον αφορά τους βιοδείκτες και όσον αφορά την πρόσβαση στην εξατομικευμένη ιατρική, η οποία αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι είναι το μέλλον και γι' αυτό πρέπει να σχεδιαστεί σωστά. Προτάσεις υπάρχουν, είναι η μία διαπίστωση. Τεχνογνωσία υπάρχει, είναι η άλλη διαπίστωση. Το know-how υπάρχει. Γίνεται εξαιρετική δουλειά και από την Επιτροπή ΕΙΣΤΕΗ και από τον ΕΟΠΗ. Τους συγχαίρουμε και τους θέλουμε μαζί μας. Εμείς δεσμευόμαστε ότι θα προσπαθήσουμε να συνεργαζόμαστε σε κάθε επίπεδο και θα προσπαθήσουμε να φέρουμε τα πράγματα εκεί που πρέπει. Αναγνωρίζουμε και την πρόοδο που έχει γίνει. Έχει γίνει σοβαρή πρόοδος, πραγματικά έχει γίνει σοβαρή πρόοδος και το βλέπουμε αυτό πράγμα. Υπάρχουν κενά, υπάρχουν αντιστάσεις, υπάρχουν προκλήσεις. Είμαστε εδώ για να τις αντιμετωπίσουμε. Με αυτά τα λόγια θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν σήμερα εδώ πέρα και συμμετείχατε σε αυτή την όμορφη κουβέντα, η οποία η αλήθεια είναι ότι δεν κατάλαβα πώς πέρασε ο χρόνος προσωπικά. Και τους ομιλητές, εκλεκτοί ομιλητές, μας έκαναν την τιμή και τη χαρά να είναι μαζί μας σήμερα όλοι, σαν μια ομάδα εδώ πέρα, αλλά και όλους όσους μας παρακολούθησαν διαδικτυακά. Είχαμε πολλές εγγραφές, ήταν πολύ σημαντικό. Ελπίζουμε να καταφέραμε να θέσουμε προβληματισμούς, να αγγίξουμε θέματα τα οποία θα δουλέψουμε μαζί την επόμενη μέρα. Σας ευχαριστώ, να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια, καλό απόγευμα.